Πολλές φορές στη χώρα μας είμαστε πυρ καταβούληση, δηλαδή όποιος θέλει κάνει ό,τι νομίζει. Έτσι. Η σεξουαλική αγωγή είναι στα σχολεία μας εδώ και 20 χρόνια, όσο περίεργο και αν φαίνεται, τυπικά τουλάχιστον στα χαρτιά. Τα τελευταία 4, όχι 6 χρόνια, τα τελευταία 4 χρόνια έχουμε φτιάξει το πρόγραμμα του Φρίξου, το οποίο δουλεύεται σε πάρα πολλά σχολεία και στην Κρήτη, αλλά όχι μόνο στην Κρήτη, και στην Ελλάδα. Έγινε ιδιαίτερα γνωστό, ακόμα περισσότερο γνωστό, τουλάχιστον εκτός Κρήτης, λόγω της βράβευσής του από τον Παγκόσμιο Οργανισμό για τη Σεξουαλική Υγεία, με το βραβείο αριστείας και καινοτομίας εκπαιδευτικού προγράμματος στο Μεξικό, αν δεν απατώμε, έτσι. Ήταν εκείνες οι μέρες, κατά τη διάρκεια της βράβευσης, είχαμε κάνει και σύνδεση μέσω Skype και διαδίδαμε και εμείς μέσα από την τηλεόραση, μέσα από τον τηλεοπτικό δέκτη, αυτό το πρωτοποριακό, το καινοτόμο, το οποίο κάποιοι το λιδωρούσαν και το κατηγορούσαν πίσω στην Ελλάδα και συγκεκριμένα στην Κρήτη, έτσι. Όχι συγκεκριμένα στην Ελλάδα, δεν νομίζω Ελλάδα. Τόσο στην Κρήτη, γιατί στην Κρήτη, επειδή ακριβώς είχε δουλευτεί πάρα πολύ, νομίζω ότι ήταν τελείως διαφορετική η στάση της Κρήτης, αν θέλουμε να το πάρουμε γεωγραφικά, αλλά στην Ελλάδα και από συγκεκριμένους κύκλους, από ό,τι φαίνεται, οι κύκλοι αυτοί κινούνται σε ακραίες παραθρησκευτικές οργανώσεις. Τότε το πρόγραμμα είχε γίνει αντικείμενο αρνητικών σχολείων, όπως και εμείς σαν συγγραφική, όλα τα μέλη της συγγραφικής ομάδας. Φαίνεται ότι αυτό που συνέβη λοιπόν ήταν ότι ενώ το πρόγραμμα αυτό έπαιρνε για 4 χρόνια, ήταν η τέταρτη χρονιά που έπαιρνε άδεια από το Ινστιτούτο Εκπαιδευτικής Πολιτικής για να εφαρμοστεί και ήδη είχαμε κάνει εμείς και επιμορφώσεις στα σχολεία σε εκπαιδευτικούς στην Κρήτη και στην Αθήνα. Μετά κάτι έγινε, κάποιος αποφάσισε ότι θα πρέπει να επανεξεταστεί. Πότε έγινε αυτό? Η έγκριση του προγράμματος ήρθε τον Οκτώβριο, όπως συνήθως ερχόταν. Μπράβο. Αλλά δεν διαβιβάστηκε ποτέ στα σχολεία, όπως θα έπρεπε μέσω του Υπουργείου, με αποτέλεσμα να δημιουργηθεί μια ανασφάλεια στην εκπαιδευτική κοινότητα, κατά πόσο οι εκπαιδευτικοί έχουν το δικαίωμα ή μπορούν να χρησιμοποιήσουν αυτό το υλικό για τα προγράμματα σεξουαλικής αγωγής. Αυτό κινητοποίησε την ομάδα να αναζητήσει στο Υπουργείο, στο τμήμα προγραμμάτων, να αναζητήσει λόγους γιατί δεν έχει φτάσει η έγκριση. Εμείς ξέραμε ότι το ΙΕΠ έχει δώσει την έγκριση για το πρόγραμμα, αλλά γιατί αυτή η έγκριση δεν φτάνει μέχρι τα σχολεία. Τη μεσολαβεί και τόσους μήνες μένει σε ένα συρτάρι. Και πού σκόνταψε τελικά, δεν μάθατε ποτέ να φανταστώ, έτσι, και είχαμε όχι, τη συγκεκριμένη αναστολή. Δεν μάθαμε ποτέ. Δεν μάθαμε ποτέ που σκόνταψε. Μάθαμε ότι στάλθηκε για επανεξέταση. Μία επίσημη δικαιολογία ήταν ότι επειδή άλλαζε στο ΙΕΠ το διοικητικό, κάποια προγράμματα στάλθηκαν για επανεξέταση. Η αλήθεια όμως είναι ότι δεν στάλθηκαν τα προγράμματα μία συγκεκριμένης χρονικής περίοδου, δηλαδή όσα υποβλήθηκαν, δεν ξέρω, κάποτε. Για επανεξέταση κάποια συγκεκριμένα προγράμματα που είχαν θέμα τη σεξουαλική αγωγή, όπως ο Φρίξος και το Φύλο. Εκεί πλέον ήταν φανερό και μετά από κινήσεις του Υπουργείου προς την προώθηση παραθρησκευτικών εκδηλώσεων, ότι ο Φρίξος σκοντάφτει διότι κάποιοι έχουν ακραίες απόψεις και για αυτούς τους κάποιους η σεξουαλική αγωγή θεωρείται κόκκινο πανί. Να σας ρωτήσω κάτι, πριν δεν υπήρχαν αυτές οι αρνητικές απόψεις ως προς το περιεχόμενο δηλαδή του βιβλίου με τον Φρίξο, δηλαδή προέκυψαν τώρα αφού πήρε τη θετική γνωμοδότηση από τις αρμόδιες υπηρεσίες του Υπουργείου? Υπήρχαν από τότε που το πρόγραμμα έγινε γνωστό λόγω της βράβευσής του. Τότε άρχισαν ταυτόχρονα να αναδεικνύονται και αυτές οι αντιρρήσεις. Από τον Οκτώβριο και μετά δηλαδή, καταλάβαμε. Ναι. Με αποτέλεσμα όμως να δημιουργείται μια ανασφάλεια στην εκπαιδευτική κοινότητα και ξαναλέω ότι δεν είναι η πρώτη φορά που αυτή η συγκεκριμένη ομάδα ανθρώπων προσπαθούν να σταματήσουν τη σεξουαλική αγωγή από τα σχολεία μας. Ας μείνουμε στο θετικό.
Ας μείνουμε στο θετικό, ας μείνουμε στο ότι πριν από λίγες μέρες και συγκεκριμένα την Πέμπτη διαβιβάστηκε από το Υπουργείο η θετική γνωμοδότηση για τον Φρίξο. Από εδώ και πέρα ο Φρίξος θα βρίσκεται στα σχολεία και στην εκπαιδευτική κοινότητα, θα διδάσκεται λοιπόν. Και θέλω να μείνουμε πάλι για μία ακόμα φορά σε αυτό, έτσι, κυρία Γερούκη. Γιατί το αυτό... θετικό, ναι. Ξέρετε κάτι, το θετικό είναι ότι αντέδρασε η εκπαιδευτική κοινότητα. Ναι. Το ότι πήρε τη γνωμάτευση και ότι αυτή τη στιγμή είναι στα σχολεία είναι γιατί αντέδρασε δυναμικά η εκπαιδευτική κοινότητα, οι τοπικές κοινωνίες, πολλοί σύλλογοι γονέων, ο Δήμος του Ρεθύμνου, πάρα πολλοί άνθρωποι οι οποίοι είχαν γνωρίσει το πρόγραμμα τα προηγούμενα χρόνια και φυσικά τα μέσα τα οποία ανέδειξαν το ζήτημα και όλο αυτό εγώ το κρατάω θετικό, γιατί αυτό μας δίνει πλέον ένα εφόδιο και ένα επιχείρημα ότι η κοινωνία έχει οριμάσει, η κοινωνία γνωρίζει ότι η σεξουαλική αγωγή είναι για να προστατεύσει τα παιδιά μας, ο στόχος της είναι η υγεία και μόνο μέσα από τη γνώση τα παιδιά μας μένουν υγιεί και προστατεύονται από όλα όσα μπορεί να τα βάλουν σε αυτή την κοινωνία. Και ότι θα συνεχίσουμε περισσότερο, ώστε η σεξουαλική αγωγή να μείνει, να γίνει, να ενσωματωθεί στην εκπαιδευτική μας πραγματικότητα, γιατί την έχουν ανάγκη όλοι, και πιο μικροί και πιο μεγάλοι. Έτσι, η αλήθεια είναι αυτή. Ο Φρίξος μπορεί να πέρασε από χίλια μύρια κύματα, ωστόσο επιστρέφει. Θυμόμαστε δυναμικός. Όλοι ότι πιστεύει δυναμικός, σε πιλωτική φάση 200 περίπου σχολεία, αν κάνω λάθος διορθώστε με, 200 περίπου σχολεία σε επίπεδο Κρήτης είχαν υιοθετήσει τις πρακτικές, έτσι να το βάλω εντός εισαγωγικών, του Φρίξου. Έτσι, και είναι ένα κύμα το οποίο διευρύνθηκε και στην υπόλοιπη Ελλάδα και στα σχολεία και στις αίθουσες διδασκαλίας. 20 ήταν τα πιλωτικά σχολεία, 200 γίνανε πολύ γρήγορα. Μπράβο. Στην επόμενη χρονιά. Είναι πολύ περισσότερα τα σχολεία που έχουν αγκαλιάσει το πρόγραμμα και πάρα πολλοί γονείς οι οποίοι και στο Ρέθυμνο μας πλησιάζουν και μας ευχαριστούν για το ότι τους δώσαμε τη δυνατότητα μέσα από αυτό το πρόγραμμα στο σχολείο να συζητήσουν οι ίδιοι με τα παιδιά τους τα θέματα που αφορούν τη σεξουαλικότητα και το σώμα και την προστασία. Και αυτός είναι ο στόχος μας, γιατί σχολείο και οικογένεια είμαστε σύμμαχοι. Και όλοι μας θέλουμε το καλό των παιδιών μας. Θέλουμε τα παιδιά μας να είναι ασφαλή και να μεγαλώνουν υγιεί και να δημιουργούν υγιείς σχέσεις. Κυρία Γερούκη, θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για μία ακόμα φορά που είχατε το διαθέσιμο χρόνο προκειμένου να συνομιλήσουμε έστω και με αυτόν τον τρόπο διαδικτυακά στην εκπομπή Κρήτη σήμερα ή στο Επανειδήν. Αν δεν προκύψει κάτι άλλο στην πορεία, που ελπίζουμε να μην προκύψει κάποιο εμπόδιο. Κάτι ευχάριστο μόνο ευχάριστα να μεταδίδουμε.